Πάμε να συνδεθούμε τώρα με τα Γιαννιτσά. Εκεί μας περιμένει ο Παύλος Σαρόγλου, γιατί θυμίζουμε ότι δύο παιδιά 16 και 27 χρονών τραυματίστηκαν χθες κατά τη διάρκεια του πρωταθλήματος. Είναι σοβαρή κατάσταση τα παιδιά αυτά από το ατύχημα που είχαμε εκεί. Εκεί στο σημείο που πίστα, βρίσκεσαι, λοιπόν. Παύλο. Καλημέρα. Καλημέρα. Και οι πληροφορίες είναι ανησυχητικές. Νοσηλεύονται στο νοσοκομείο Παπαγεωργίου, στη μονάδα εντατικής θεραπείας. Είναι και οι δύο διασωληνωμένοι, και ο 27χρονος και ο 16χρονος. Έχουν υποβληθεί σε πολύ ωρή χειρουργική επέμβαση, καθώς φέρουν βαρύτατες κρανιοεγκεφαλικές κακώσεις. Να σας δείξουμε λίγο και το χώρο που εχθές γινόταν εδώ πέρα ο αγώνας του motocross, ναι, στη συγκεκριμένη εδώ πίστα, όπου ήταν το Πανελλήνιο Πρωτάθλημα motocross. Στο σημείο τώρα που, όπως σας δείχνει και η Χριστίνα η Δημητρούδη, λίγο πιο πίσω, είναι ο τερματισμός. Εκεί ήταν και το τελευταίο ανάχωμα. Εκεί όπου έκανε το άλμα ο 16χρονος αναβάτης, έχασε τον έλεγχο όταν η μηχανή έσκασε κάτω στη λάσπη. Και στη συνέχεια έφυγε επάνω στον φράχτη. Βλέπετε πώς είναι ακριβώς εδώ πέρα ο φράχτης. Εκεί υπήρχε και μία κολόνα και έφυγε επάνω στα δύο παιδιά, τραυματίζοντάς τα πάρα πολύ σοβαρά. Ο 27χρονος, σύμφωνα με πληροφορίες, αυτό έγινε στη ζώνη όπου βρίσκονται οι μηχανικοί. Και ο ίδιος αναβάτης, πληροφορίες λένε ότι ετοιμαζόταν να τρέξει στην επόμενη διαδρομή, ενώ ο 16χρονος είναι συνοδός μηχανικός. Πληροφορίες λένε ότι ήταν δηλωμένος ως συνοδός μηχανικός. Από εκεί και πέρα συνελήφθη ο 16χρονος αναβάτης και ο 60χρονος διοργανωτής, έχουν αφαιθεί ελεύθεροι. Περιμένουμε λοιπόν. Οι άνθρωποι δίνουν μάχη αυτή την ώρα στο νοσοκομείο. Αυτό έχει σημασία. Καλημέρα, Παύλο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αυτό έχει σημασία. Ναι. Και φεύγουμε τώρα.